Πόσο μακριά μου φαίνεται εκείνη η μέρα, εκείνη η περιπέτεια στις όχθες του Έλβα, που είχε ξεκινήσει τόσο καλά. Όχι. Άντε κουνήσου. Άφησε τα μικρά να φάνε. Τι κακιά. Όχι. Δώσε μου. Θα δοκιμάσω εγώ. Αξέλ, μπράβο. Περίμενε. Μήπως... Μ' αγαπάς, Λόρεν? Φυσικά και το ξέρεις. Παντρέψουμε λοιπόν τότε. Εντάξει. Αλήθεια? Λόρεν. Πρέπει όμως πρώτα να ζητήσεις το χέρι μου από το θείο σου. Είμαι προστατευομένη του, μην το ξεχνάς. Ναι. Θα το κάνω. Υποθέτω πως ο θείος μου είναι στο γραφείο του, Μάρθα. Ναι, στο γραφείο του είναι και φέρεται σαν τρελός. Αρνείται να φάει και να πιει. Και όλα αυτά για ένα μικρό μέρος μιας περγαμηνής που μόλις βρήκε. Αξέλ! Ναι, θεία μου. Μη στέκεσαι εκεί να φλιαρείς, αγόρι μου. Δεν είμαστε στην πλατεία της αγοράς. Έλα επάνω, να δεις αμέσως. Έρχομαι. Βλέπετε? Πού είναι το πρόβλημα, Αξέλ? Μπορείς να μου πεις πού είναι το πρόβλημα? Ποιο πρόβλημα, θεία μου? Μα να έχω ένα τόσο λαμπρό μυαλό και να μένω εντελώς ανίκανος μπροστά σε ένα τέτοιο κρυπτογράφημα. Για ποιο κρυπτογράφημα μιλάτε, θεία μου? Για αυτό εδώ. Μη στέκεσαι έτσι, αγόρι μου. Πες μου τη γνώμη σου. Έχω την αίσθηση ότι κάτι μπορείς να καταλάβεις. Εξάλλου είσαι συγγενής, οπότε κάποια εξυπνάδα θα έχεις και εσύ. Έπεσε από ένα βιβλίο που μόλις αγόρασα. Του Σνόρο Τέλσον, του μεγάλου Ισλανδού συγγραφέα. Ξέρεις βέβαια ότι διαβάζω και γράφω Ισλανδικά σαν Ισλανδός και μάλιστα ακόμα καλύτερα από τους περισσότερους Ισλανδούς. Ναι, νομίζω πως μου το έχετε αναφέρει, θεία μου. Αυτό το κρυπτογράφημα πάντως δεν το έγραψε ο Τέλσον. Το έγραψε ο Άρν Σάκνουσεμ. Είναι ο θρυλικός εξερευνητής του 16ου αιώνα. Πώς το ξέρετε, θεία, αφού δεν έχετε καταφέρει να το μεταφράσετε? Φυσικά δεν έχω καταφέρει να διαβάσω το κρυπτογράφημα, αλλά αν κοιτάξεις το κάτω μέρος θα δεις καθαρά το όνομα του ανθρώπου που το έγραψε. Και αν ο Σάκνουσεμ παιδεύτηκε τόσο για να φτιάξει ένα κρυπτογράφημα, αυτό σημαίνει ότι θα περιέχει κάποιο μήνυμα εξαιρετικής σημασίας. Δεν προσπαθήσατε να εξετάσετε την περγαμηνή στο φως, θεία, ώστε να το διαβάσετε ανάποδα? Φύγε. Και γιατί παρακαλώ να κάνω κάτι τόσο γελίο, Γιατί αν το είχατε κάνει, αγαπητέ θεία, θα διαπιστώνατε ότι το κρυπτογράφημα έτσι γίνεται απολύτως κατανοητό. Ωραία. Και τώρα που σας έλυσε αυτό το προβληματάκι, θεία, θα ήθελα να σας μιλήσω για κάτι. Αν κατεβεί στον κρατήρα του Σνέφελσιοκούλ, όπου πέφτει η σκιά του Σκαρταρής, πριν από τις καλένδες του Ιουλίου, τολμηρέ ταξιδευτή, θα φτάσει στο κέντρο της γης. Το έχω κάνει. Αν Σάκνουσεμ. Σνεφέλης Γιοκούλ. Είναι ένα ηφαίστειο, φυσικά ανενεργό. Βρίσκεται στην Ισλανδία. Είναι πολύ ενδιαφέρον, θεία μου. Αλλά να γυρίσουμε λίγο στα δικά μου. Κοίτα.
Θείε, Εκεί είσαι. Θα έπρεπε ήδη να ετοιμάσεις τις βαλίτσες. γιατί, Γιατί αύριο φεύγουμε. για πού? Εδώ. Μα είναι μακριά από εδώ. Και το χειρότερο είναι ότι φεύγουμε αύριο. Αύριο? Μα μόλις αραβωνιαστήκαμε. Ναι, και παρεπιπτόντως δεν... Δηλαδή... Μη μου πεις ότι αρνήθηκε. Όχι, αλλά ήταν τόσο ενθουσιασμένος. Το ξέρεις τώρα. Ξέρεις το θείο μου. Α, Αξέλ, δεν του μίλησες καν. Δεν μπόρεσα να το κάνω. Αξέλ. Λορέν. Αξέλ, ανέβα στο πλοίο. Φεύγουμε. Σε ένα λεπτό, θείε μου. Αξέλ. Ένα λεπτάκι ακόμα. Σας παρακαλώ. Ο Αξέλ. Α, Λορέν. Νόμιζα πως δεν θα ερχόσουν. Παραλίγο, αλλά... Αξέλ, έλα αγόρι μου. Ανεβάστε την εξέδρα. Ό,τι κι αν συμβεί, να ξέρεις ότι πάντα θα σ' αγαπώ. Στο καλό, Αξέλ. Στο καλό. Γεια σου, Λορέν. Και εγώ θα σ' αγαπώ πάντα, Αξέλ. Θα σ' αγαπάω πάντα, Αξέλ. Και έτσι πήραμε το πλοίο από το Αμβούργο. Ταξιδέψαμε αρχικά προς τα δυτικά και μετά προς τα βορειοδυτικά, προς την Ισλανδία, γη των παγετώνων και των ηφαιστείων, μέσα στο βόρειο Ατλαντικό. Κοίτα, μπροστά μας είναι το ηφαίστειο Σνέφελς, Αξέλ. Μέσα σε αυτό το ηφαίστειο θα πρέπει να κατεβούμε πριν τις καλένδες του Ιουλίου. Σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα πρέπει να βρούμε το πέρασμα που θα μας οδηγήσει στο κέντρο της γης. Ναι, Θεέ μου, με συγχωρείτε. Πολύ αγαπημένη μου Λορέν, φτάσαμε επιτέλους στο Ρέικιαβικ μετά από ένα κουραστικό ταξίδι. Είμαι πεπισμένος ότι η αναζήτησή μας είναι αδύνατη. Αλλά ο θείος μου αρνείται να το συζητήσει. Δεν συζητά ούτε για τον αραβώνα μας, καθώς τον έχει συνεπάρει αυτό το μυστηριώδης ταξίδι. Έλα, Αξέλ, δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Μα δεν θα φύγουμε αμέσως. Όχι, Αξέλ, δεν θα φύγουμε αν δεν βρούμε πρώτα έναν οδηγό που μπορεί να μας συνοδεύσει στο ταξίδι μας. Λοιπόν, Στο Σνέφελς. ναι, και μετά στο κέντρο της Στο γης. κέντρο. Αύριο. Ναι, αύριο. Ναι, συμφωνώ. Τέλεια. Να ο γίγαντας που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Μα είστε σίγουρος ότι αυτό το ηφαίστειο είναι εντελώς ανενεργό? Φυσικά, είμαι σίγουρος.
Και αυτό τι ήταν? Ένας μικρός σεισμός, αγαπημένο μου παιδί. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Κύριοι, ο δρόμος είναι ανοιχτός. Πάμε! Hey. Ελπίζω να είναι καλά, Μάρθα. Αν του συνέβαινε κάτι, θα πέθαινα. Το ξέρω. Να του συμβεί κάτι. Μα τι να του συμβεί, αγαπητή Λορέν, με τον καθηγητή Λίτενμπροκ δίπλα του. Δεν φοβάται τίποτα αυτός. Όχι! Όχι! Εντάξει, μπορείτε να μας αφήσετε. Ευχαριστούμε. Φτάσαμε επιτέλους, κύριοι. Και μας μένει μια ολόκληρη μέρα μέχρι τις καλένδες του Ιουλίου. Θα περιμένουμε λοιπόν μέχρι αύριο το μεσημέρι, όταν η κορυφή εκείνη προβάλλει τη σκιά της στον κρατήρα, θα μας υποδείξει το δρόμο από όπου θα πρέπει να κατεβούμε. Αν έχει ήλιο αύριο. Αγαπημένε μου Αξέλ, είσαι απεσιόδοξος. Θα δεις ότι αύριο ο καιρός θα είναι υπέροχος. Θα δεις. Αφού το λέτε εσείς, θείε μου. Τι ώρα είναι, Αξέλ? 11 και 58. Όχι, μας μένουν μόνο 2 λεπτά. Κι αν περάσει η ώρα θα πρέπει να περιμένουμε έναν ολόκληρο χρόνο για να ξαναδοκιμάσουμε την τύχη μας. Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορώ να το πιστέψω, δεν μπορώ. Ακούστε. Τι έγινε, δεν ακούω τίποτα. Ακριβώς. Σταμάτησε η βροχή. Κοιτάξτε. Ο ήλιος, θείε. Εμπρός! Έλα γρήγορα! Γιαλαλαλαλαρί, γιαλαλαλαλαρί, γιαλαλαλαλαρί. Ελάτε να δείτε αυτό, θείε. Κύριοι, μόλις ανακαλύψαμε την είσοδο του υπόγειου βασιλείου. Σειρά σου να κατέβεις. Δεν πιστεύω να φοβάσαι, αγόρι μου. Όχι, όχι, πάω. Εντάξει είστε. Ναι, εντάξει είμαι. Πάμε. Είσαι καλά? Ναι, ναι. Πολύ καλά. Ωραία. Προσοχή! Πάμε ακόμα πιο κάτω. Να σας βοηθήσω. Εντάξει, ευχαριστώ. Φτάσαμε, κύριοι.
Και αύριο το πρωί, αφού κοιμηθούμε καλά, θα ξεκινήσει το πραγματικό ταξίδι. Και από πού θα πάμε? Από εδώ, είναι εμφανές. Αν δεν κάνω λάθος, να η απόδειξη. Μη χαθείτε, ακολουθήστε εμένα, κύριε. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Πρέπει να βρούμε σύντομα νερό, Θείε. Μας έχει μείνει ελάχιστο. Μην ανησυχείς. Σύντομα μπροστά μας θα συναντήσουμε ένα υπόγειο ποτάμι. Έλα. Να! Νερό! Αυτοί είναι κρίσταλοι που έχουν δημιουργηθεί επάνω στο βράχο. Και τώρα, προς τα ποια κατεύθυνση θα πάμε? Από εδώ, παιδί. Εντάξει, Θείε. Δεν πάει πιο κάτω? Αυτό φοβάμαι, Αξέλ. Πρέπει να γυρίσουμε και να πάρουμε το άλλο τούνελ. Μα θα μας πάρει πολλή ώρα και δεν είμαστε σίγουροι ότι θα βρούμε νερό εκεί. Δεν έχουμε λοιπόν ούτε λεπτό για χάσιμο. Θα βρούμε σύντομα νερό, θα δεις. Δώστε μου το χέρι σας, Θείε. Δεν έχει νόημα. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Αφήστε με εμένα εδώ και βρείτε τρόπο να βγείτε. Και τι θα πω στη Λορέν, αν γυρίσω μόνος μου? Πιείτε από εδώ, Θείε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Φεύγει, Θείε. Ο Χάνς μας εγκαταλείπει. Τι? Χάνς! Χάνς! Μη φεύγεις, Χάνς! Θεέ μου. Βάτεν. Τι? Βάτεν. Βάτεν. Νερό! Λέει ότι βρήκε νερό, Αξέλ! Ελάτε. Είναι σίγουρα νερό. Και πώς θα φτάσουμε εκεί? Θα σας δείξω.
Μα αυτό το νερό είναι καυτό. Θα κρυώσει, αγόρι μου, υπομονή. Σύντομα θα πιούμε όσο νερό θέλουμε. Μπράβο, τα κατάφερες. Διψούσατε, κι εγώ το ίδιο. Ο φίλος μας δεν βρήκε μόνο το νερό που είναι τόσο απαραίτητο στο ταξίδι μας, Αξέλ, αλλά και το δρόμο που θα ακολουθήσουμε. Είναι νόμος της φύσης ότι το νερό κυλά προς τα κάτω. Ακολουθώντας λοιπόν το νερό θα φτάσουμε στον προορισμό μας. Θείε, νομίζω ότι είναι... Θείε, Χάνς, Θείε, πού είστε? Ακούστε, αν μου κάνετε πλάκα, είναι πολύ κακόγουστο το αστείο. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Θείε! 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 Πού είστε? Όχι, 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 όχι. Καθώς βρισκόμουν εκεί μέσα στο σκοτάδι, ένιωσα εντελώς απελπισμένος. Θα πέθαινα εδώ μέσα στη γη, χωρίς να δω ποτέ ξανά τον ουρανό και την αγαπημένη μου τη Λορέν. Είναι νόμος της φύσης ότι το νερό κυλά προς τα κάτω. Ακολουθώντας λοιπόν το νερό θα φτάσουμε στον προορισμό μας. Αυτό κάναμε. Αν πάω αντίθετα από τη ροή του νερού, θα τους ξαναβρω. Εδώ είναι στεγνά. Εντελώς. Γι' αυτό χάθηκα. Δεν ακολούθησα το νερό. Μα τι θόρυβος είναι αυτός? Κι άλλος. Πυροβολισμοί. Αυτό είναι. Εδώ. Θείε. Εδώ είμαι. Θείε, εδώ είμαι. Από εδώ, Αξέλ, από εδώ. Φτάνουμε, αγόρι μου. Φτάνουμε. Τι είναι αυτό? Όχι. Θεέ μου. Όχι, όχι. Γλίτωσα από αυτές. Όχι. Μη. Όχι. Φύγετε, φύγετε. Φτάνουμε, αγόρι μου, φτάνουμε. Φτάνουμε. Τι έγινε? Προσοχή.
Εκεί, τρύπα. Ευχαριστώ, Θεέ μου. Χάνς. Αφήστε το σε μένα. Αξέλ, απάντησέ μου. Είναι νεκρός. Απλώς λιποθύμησε. Έρχομαι αμέσως. Μα, η θάλασσα. Η θάλασσα Λίντεμπρογκ, για την ακρίβεια. Αφού την ανακάλυψα εγώ, μου φάνηκε λογικό να της δώσω το δικό μου όνομα. Αλλά πες μου, Θείε μου, πώς φτάσαμε τόσο γρήγορα στην επιφάνεια? Σύμφωνα με τους υπολογισμούς που έκανα, θα έλεγα ότι βρισκόμαστε 100 περίπου χιλιόμετρα κάτω από την επιφάνεια. Μια υπόγεια θάλασσα? Στα 100 χιλιόμετρα? Είναι το πρώτο από τα πολλά θαύματα που μας επιφυλάσσει αυτό το ταξίδι. Και το φως? Είναι ένα μυστήριο. Ακόμα και η τόσο μεγάλη μου ευφυΐα δεν κατάφερε να το εξηγήσει. Θα το εξηγήσω όμως. Έχε μου εμπιστοσύνη και θα τα καταφέρω. Λοιπόν, πώς νιώθεις τώρα? Καλύτερα. Πονάει μόνο ακόμα το κεφάλι μου. Ωραία. Γιατί αύριο θα διασχίσουμε αυτή τη θάλασσα. Μα πώς θα το κάνουμε αυτό? Κολυμπώντας? Θα διαπιστώσει σύντομα, αγαπητέ μου Αξέλ, ότι τις 24 ώρες που έμεινες ανέστητος, ο Χάνς και εγώ δεν χάσαμε το χρόνο μας. Έλα. Κοιτάξτε αυτό. Τι πράγμα? Θεέ μου, είναι καταπληκτικό. Τι λέτε να σημαίνει αυτό? Λέτε να ζουν εδώ άνθρωποι? Αγαπημένο μου παιδί, το κεφάλι αυτό που ανακάλυψες ανήκει σε άνθρωπο της τεταρτογενής περίοδου. Σε ένα σύγχρονο του μαστόδοντου. Αυτός εδώ πρέπει να έχει πεθάνει εδώ και 100.000 χρόνια. Και πώς έχει διατηρηθεί τόσο καλά? Χάρη σε ένα συστατικό που περιέχει το έδαφος. Αυτό θα είναι το θέμα της πρώτης μου διάλεξης μόλις γυρίσουμε στο Αμβούργο. Καλά, σας αφήνω. Γεια σας. Έλα, Αξέλ. Όσο ο φίλος μας φορτώνει τα πράγματα πάνω στη σχεδία, εμείς θα κάνουμε μια τελευταία βόλτα εδώ. Μανιτάρια, είναι τεράστια. Ναι, είμαι σίγουρος ότι κανείς δεν έχει δει ποτέ τέτοια. Τι είναι? Δεν ξέρω, από εκεί ακούστηκε. Και αυτός ο θόρυβος? Θα έλεγα ότι... Μα είναι δυνατόν? Θεέ μου! Ποτέ στη ζωή μου δεν περίμενα να δω μαστόδοντα να αναπνέουν, να είναι ζωντανά. Θείε! Συνειδητοποιείς
ότι βλέπουμε πλάσματα που έχουν εξαφανιστεί από την επιφάνεια της γης εδώ και εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Μπορεί όμως να μας επιτεθούν. Να μας επιτεθούν, τι ανοησία, μόνο αν τα απειλήσουμε. Και αυτός θα μπορούσε... Ποιο? Αυτός! Τρέξε, φίλε, τρέξε! Γρήγορα! Γρήγορα, γρήγορα! Ευχαριστώ. Βοήθεια! Κόψε το σκηνή! Υπολόγιζα ότι αυτή η απόσταση δεν θα ήταν πάνω από 250 χιλιόμετρα. Έχουμε όμως διανύσει ήδη 3 φορές αυτή την απόσταση και δεν έχουμε δει ακόμα στεριά. Και έχει πέσει και ο αέρας. Θα μπορούσαμε να προσπαθήσουμε να μετρήσουμε το βάθος της, Θείε. Αυτό το σημάδι. Αυτά τα σημάδια είναι από ψάρια που πρέπει να έχουν πολύ γερά δόντια για να αφήσουν σημάδι πάνω στο μέταλλο. Κάποιο είδος ψαριού που δεν θα υπάρχει στη γη εδώ και χιλιάδες χρόνια. Μια φάλαινα. Κάτι πολύ πιο επικίνδυνο από ό,τι πιστεύω εγώ. Θείε μου, τι είναι αυτό? Αν δεν κάνω λάθος, ιχθυόσαυρος. Το πιο επικίνδυνο από τα προϊστορικά ερπετά. Νόμιζα ότι είχαν εξαφανιστεί εδώ και πολύ καιρό. Ναι, όπως και τα μαστόδοντα που είδαμε πριν, αν θυμάσαι. Ξανάρθε! Εκεί, το πετύχαμε. Αλίμονο, οι σφαίρες μας δεν είναι πολύ αποτελεσματικές. Το κέλυφός του είναι σκληρό θανατσάρι. Θεέ μου, Θείε, κοιτάξτε. Κι άλλο. Τώρα έχουμε 2 τέρατα να αντιμετωπίσουμε. Όχι απαραίτητα, γιατί αυτό που είναι πίσω μας είναι ένας πλειόσαυρος, θανάσιμος εχθρός του ιχθυόσαυρου.
σκιστεί. Όχι! Να αφήσουμε τη θύελλα να μας παρασύρει μέχρι την άλλη όχθη της θάλασσας. Τι σημασία έχει αν σκιστεί το πανί μας. Εκεί! Βράχια! Πάμε κατά πάνω τους! Πνίγομαι! Άξελ! Καλημέρα, Άνυψιε. Ελπίζω να σου έκανε καλό τόσο ύπνος. Ναι, θύε. Αυτό θα έλεγα ότι μοιάζει με το δάσος με τα μανιτάρια και με την ακτή από όπου ξεκινήσαμε. Ναι, αγόρι μου. Δυστυχώς το πεπρωμένο μας έπαιξε ένα άσχημο παιχνίδι. Η θύελλα μας γύρισε πίσω από όπου είχαμε ξεκινήσει. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου. Ο Χάνς επισκέβασε τη σχεδία μας και κατάφερε να μαζέψει τα περισσότερα από τα τρόφιμα. Έτσι, μετά το πρωινό μας θα δοκιμάσουμε πάλι την τύχη μας, Ανυψιέ. Θα αντιμετωπίσουμε πάλι αυτή την τρομερή θάλασσα. Αγαπητό μου παιδί, όταν κάποιος αποφασίζει να κάνει μια τόσο μνημειώδη ανακάλυψη, δεν πτωείται από μια απλή θύελλα. Τώρα, αν έχεις την καλοσύνη, φέρε μας νερό να πιούμε. Ευχαριστώ. Τι είναι πάλι αυτό? Θύε, ελάτε να δείτε. Κοιτάξτε αυτό. Μεγάλες άκνουσε μου. 3 αιώνες μετά το πέρασμά σου και μας δείχνεις ακόμα τον δρόμο. Σε εμάς τους αδελφούς εξερευνητές που ακολουθούν ταπεινά τα βήματά σου. Τι περιμένεις, παιδί μου? Τις λάμπες. Από εδώ θα πέρασε ο Σάκνουσεμ. Αλλιώς δεν θα είχε χαράξει απ' έξω το βέλος. Ας μην ξεχνάμε όμως, παιδί μου, ότι έχουν περάσει πολλοί αιώνες και το πέρασμα μπορεί να το κάλυψαν πέτρες που έπεσαν από σεισμικές δονήσεις. Μπορώ να σκάψω αν θέλετε. Χάνς, φοβάμαι ότι η τεράστια δύναμή σου αυτή τη φορά δεν αρκεί. Μα δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μπαρούτι. Νομίζω ότι ο Χάνς τη μάζεψε από το ναυάγιο. Φυσικά. Αυτή είναι η λύση, αγόρι μου. Λοιπόν, ξέρεις τι να κάνεις? Ναι, θα ανάψω το φυτίλι μόλις βάλετε τη σχεδία στο νερό. Ναι, και μόλις το κάνεις αυτό, τρέξε γρήγορα να έρθεις στη σχεδία για να απομακρυνθούμε αρκετά, ώστε να αποφύγουμε τις συνέπειες της έκρηξης. Κατανοητό. Τότε πάμε, κύριοι. Ας μην ξεχνάμε ότι μας περιμένει το κέντρο της γης.
Όχι. Δεν σου αρέσει, Δεν σου αρέσει η φωτιά. Φύγε. Φύγε, τέρας. Φύγε. Φεύγει. Φύγε. Άντε, πήγαινε. Τα κατάφερα. Τα κατάφερα. Κομπαρούτι, Αξέλ. Θεέ μου. Πιο γρήγορα. Ανεβαίνουμε. Όντως. Κάνει όλο και περισσότερη ζέστη. Φοβάμαι πως αυτό είναι κακό σημάδι. Και το νερό γίνεται ατμός. Τι συμβαίνει, Θείε? Έλα, νομίζω ότι καταλαβαίνω τι συμβαίνει, αγόρι μου. Μας σπρώχνουν προς τα πάνω τα αέρια ενός ηφαιστείου. Ένα ηφαίστειο που ετοιμάζεται να κάνει μια θεαματική έκρηξη. Τι? Πού είμαστε? Βλέπεις το βουνό? Αυτό που κοιτάτε είναι η Έτνα. Οπότε αυτό εκεί... Είναι το Στρόμπολι, αγαπητέ μου. Να ζήσετε! Να ζήσουν οι νιόπαντροι! Μπράβο, μπράβο! Να ζήσετε, να ζήσετε! Να ζήσετε! Στο καλό! Έλα, πάμε. Τα ξαναλέμε. Απόλαυσε το ταξίδι του μέλιτος, αλλά μην αργήσεις να επιστρέψεις. Δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να προετοιμαστούμε για το δεύτερο ταξίδι στο κέντρο της γης. Μα τι λέτε? Λοιπόν, το σκέφτηκα καλά και βρήκα ότι υπάρχει και μια άλλη πιθανή πρόσβαση. Σκέφτομαι να διασχίσουμε την Έτνα. Γρήγορα, Μαξά, φύγαμε! Ωραίο αστείο του κάνατε, καθηγητά. Αστείο?